Βρισκόμαστε στην Καλαμάτα, την υποψήφια πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης για το 2021. Σύμφωνα με το άρθρο 39 του Κώδικα Οδικής Κυκλοφορίας, οι οδηγοί υποχρεούνται να σταματούν στις διαβάσεις και να παραχωρούν προτεραιότητα στους πεζούς. Ακόμη ένας νόμος που στην Ελλάδα δεν τηρείται. Η πόλη μας φιλοδοξεί να γίνει η πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης για το έτος 2021. Ποια είναι η πρόταση πολιτισμού που εμείς οι πολίτες, ξεχωριστά από τις δημοτικές αρχές, μπορούμε να στείλουμε? Θα μπορούσαμε άραγε αυτή η διοργάνωση να γίνει το όραμα, ώστε να αλλάξουμε την πόλη μας, ξεκινώντας με κάτι βασικό, αλλάζοντας τους εαυτούς μας. Δεν πρόκειται απλώς για την τήρηση ενός κανόνα. Πρόκειται για κάτι πιο ουσιαστικό. Πρόκειται για μια συμπεριφορά που κοστίζει ανθρώπινες ζωές. Το να αλλάξουμε αυτή τη συμπεριφορά δεν είναι απλή συμμόρφωση με τον νόμο. Είναι απόδειξη πως μπορούμε να παραμερίσουμε για μια στιγμή τη βιασύνη και τη βολή μας και να παραχωρήσουμε προτεραιότητα στον συνάνθρωπό μας. Πως πεζός είναι πιο ευάλωτος στα δυστυχήματα. Μια απόδειξη πως το συλλογικό είναι πιο σπουδαίο από το ατομικό. Μπορεί άραγε η Καλαμάτα να γίνει η πρώτη πόλη στην Ελλάδα που οι οδηγοί σέβονται τις διαβάσεις των πεζών και των ποδηλατιστών. Στο χέρι μας είναι. Μπείτε στον ιστότοπο του Καλαμάτα 2021 και μάθετε πώς μπορείτε και εσείς να βοηθήσετε την πόλη μας να αλλάξει πρόσωπο, αλλά και τους διοργανωτές, ώστε να ετοιμαστεί όσο το δυνατόν μια καλύτερη υποψηφιότητα και να πάρουμε το χρήσμα.